Μια σούβλα κοκορέτσι, κάμια 15 σουβλάκια, ένα ολόκληρο κοτέτσι, 20 κιλά παϊδάκια και 10 μπιφτέκια, και 10 μπιφτέκια, με τυρί γεμιστά, και 10 μπιφτέκια, με τυρί γεμιστά. το τυρί που λιώνει μες στο στόμα σου και σε λιγώνει. Ιερό σουβλάκι, καλοψημένο σαγανάκι, να σε δω να μάσας, με λιγούρα να καταβροχθίζεις, σιγιά λιγουρευτά και του χρόνου αρνιά. Γεια σου Μαρθαίο.